εκλεκτοί εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων, της αμυντικής βιομηχανίας, της ακαδημαϊκής και ερευνητικής κοινότητας, των ευρωπαϊκών και συμμαχικών θεσμών, αγαπητοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή να απευθύνομαι σήμερα στο συνέδριο της ΔΕΦΕΑ, ενός θεσμού που έχει καθιερωθεί ως κορυφαίο σημείο συνάντησης για την άμυνα, την τεχνολογία, τη βιομηχανική συνεργασία και τον στρατηγικό διάλογο στην ευρύτερη περιοχή. Η ΔΕΦΕΑ δεν είναι απλώς μια σημαντική διεθνής διοργάνωση. Είναι ένας χώρος όπου συναντώνται η στρατηγική σκέψη, η επιχειρησιακή εμπειρία, η τεχνολογική πρόοδος και η παραγωγική δυνατότητα. Είναι ιδιαίτερη τιμή να βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας σε ένα ακροατήριο που συνδυάζει εμπειρία και τεχνογνωσία σε ευρωπαϊκό και διατλαντικό επίπεδο. Το θέμα που θα σας αναλύσω τα επόμενα λεπτά αφορά την ελληνική αμυντική βιομηχανία, τις δυνατότητες, τις προοπτικές και τις υποχρεώσεις της. Είναι ένα θέμα όχι απλώς επίκαιρο, αλλά και κρίσιμο. Και αυτό γιατί η αμυντική βιομηχανία δεν αποτελεί μόνο πυλώνα εθνικής ασφάλειας, αλλά και μοχλό οικονομικής ανάπτυξης, τεχνολογικής καινοτομίας και στρατηγικής αυτονομίας. Επιτρέψτε μου να κάνω μία μικρή ιστορική αναδρομή μέχρι να φτάσω στο πώς είναι σήμερα η ελληνική αμυντική βιομηχανία. Θα αναφερθώ σε δύο ορόσημα, το 2010 και το 2020. Το 2010 η αμυντική βιομηχανία βρίσκεται χωρίς το θεσμό των αντισταθμιστικών ωφελημάτων, των offsets, τα οποία επί 15 ετία λειτουργούσαν ως βασικός μηχανισμός εισρωής έργου και οι εταιρείες έχασαν ένα σημαντικό εργαλείο πρόσβασης σε προγράμματα και τεχνογνωσία. Βέβαια, παρά τη σχετική ανάπτυξη της αμυντικής βιομηχανίας, θα δούμε για πρώτη φορά σήμερα ότι τα χρηματοδοτικά εργαλεία δεν εγγυώνται τη βιομηχανική αυτονομία. Τα προγράμματα offset δεν κατέληξαν σε σταθερή μεταφορά τεχνογνωσίας και οι συμπαραγωγές περιορίστηκαν σε δραστηριότητες συναρμολόγησης με χαμηλή προστιθέμενη αξία. Έτσι, το 2010 η ελληνική βιομηχανία, παρά τη σημαντική βοήθεια που είχε για πάνω από 15 χρόνια από τη χρήση των offset, παρέμεινε στο σύνολό της με μικρομεσαίες επιχειρήσεις, χωρίς την παραγωγή τελικών προϊόντων, χωρίς υψηλή παραγωγικότητα, χωρίς μεγάλη εξαγωγική δραστηριότητα. Η δεκαετής οικονομική κρίση που ακολούθησε οδήγησε σε δραστική μείωση των αμυντικών δαπανών, περιορισμό επενδύσεων και συρρίκνωση της παραγωγικής βάσης. Πολλές εταιρείες οδηγήθηκαν σε αδράνεια, ενώ η έλλειψη σταθερού θεσμικού πλαισίου δυσκόλεψε την εξωστρέφεια και τη συμμετοχή σε διεθνείς αλυσίδες αξίας. Το 2020 είναι ένα νέο ορόσημο. Η Ελλάδα αρχίζει και ξεπερνάει την κρίση. Επιπλέον, το 2020 έχουμε διπλασιασμό του προϋπολογισμού των εξοπλισμών από 350 εκατομμύρια που ήταν στη δεκαετία 10-20 στα 3,5 δισεκατομμύρια ανά έτος. Και το 2020 η χώρα έχει μπει στις ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες και σταδιακά εξελίσσεται σε μία από τις πιο δραστήριες στο ΠΕΣΚΟ, ο πρόγονος του EDF, συμμετέχοντας σε πολλαπλά προγράμματα και μάλιστα να ηγείται σε αρκετά εξ αυτών. Πλέον, η ελληνική αμυντική βιομηχανία είχε πρόσβαση σε εργαλεία χρηματοδότησης για έρευνα και ανάπτυξη, καθώς και σε συνεργατικά οχήματα με Ευρωπαίους εταίρους. Από το 2020 μέχρι σήμερα υπάρχει συνεχή συμμετοχή της χώρας μας σε ευρωπαϊκές κυρίως, αλλά και νατοικές πρωτοβουλίες, που οδηγεί σε μια συνεχή βελτίωση της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας. Σήμερα, το 2026, η Ελλάδα έχει καταφέρει να βρίσκεται σταθερά στην 5η θέση συμμετοχής στο EDF, γεγονός που αποδεικνύει την ικανότητα των ελληνικών φορέων να απορροφούν ευρωπαϊκούς πόρους και να συμμετέχουν σε διεθνή κονσόρτια. Στο επίπεδο του ΝΑΤΟ, οι ελληνικές εταιρείες έχουν επιλεχθεί από επιταχυντή του ΝΑΤΟ, τον Διάνα. Τα ωφέλη από τη συμμετοχή της πρωτοβουλίας του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι σημαντικά. Μεταφορά τεχνογνωσίας, ενίσχυση της εξωστρέφειας, συμμετοχή σε κρίσιμες τεχνολογίες, δικτύωση με μεγάλους ευρωπαϊκούς ομίλους. Ωστόσο, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Τα ωφέλη αυτά δεν έχουν ακόμα μεταφραστεί επαρκώς
σε παραγωγή τελικών προϊόντων ή σε ενίσχυση της εγχώριας παραγωγικής βάσης. Υπάρχει ακόμα απόσταση μεταξύ έρευνας και βιομηχανικής υλοποίησης. Τα κονδύλια R&D καλύπτουν πρωτίστως TRL 1 έως 6 και έχουν συνήθως μορφή επιδότησης, ενώ η μετάβαση στην παραγωγή απαιτεί κεφάλαιο εντελώς διαφορετικής χρηματοδοτικής προέλευσης και τάξης. Τάξης μεγέθους για εξοπλισμό, πιστοποιήσεις, εκπαίδευση, εφοδιαστική αλυσίδα. Ερχόμαστε να δούμε για δεύτερη φορά σήμερα ότι τα χρηματοδοτικά εργαλεία δεν εγγυώνται τη βιομηχανική αυτονομία. Αλλά ας περάσουμε προς το μέλλον να δούμε τις ευκαιρίες ανάπτυξης της εγχώριας αμυντικής βιομηχανίας μέσω ευρωπαϊκών και νατοικών πρωτοβουλειών. Τόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και το ΝΑΤΟ έχουν αναλάβει σημαντικές πρωτοβουλίες για την ενίσχυση της αμυντικής ικανότητας των κρατών μελών. Για την ελληνική αμυντική βιομηχανία, οι πρωτοβουλίες αυτές συνιστούν σημαντικές ευκαιρίες, συμμετοχή σε πολυεθνικά προγράμματα, πρόσβαση σε νέα χρηματοδοτικά εργαλεία και ενίσχυση εξωστρέφειας. Ήδη η χώρα μας συμμετέχει στην πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο SAFE με δάνειο 787 εκατομμυρίων και υπάρχουν συζητήσεις με πολλές ευρωπαϊκές χώρες για κοινές προμήθειες με παράλληλες συνεργασίες βιομηχανιών. Εδώ θέλω να αναφερθώ ιδιαίτερα στην Κύπρο, τη χώρα που έχουμε τις πιο πολλές συνομιλίες και έχουμε μια πολύ μεγάλη συνεργασία στο SAFE. Ακούσαμε τον πρόεδρο της Κύπρου, ακούσαμε τον διευθυντή εξοπλισμών. Η συνεργασία είναι πάρα πολύ και πολύ κοντινή. Παράλληλα, ο κανονισμός EDIP, ο οποίος εγκρίθηκε πρόσφατα στις 8 Δεκεμβρίου 2025 με προϋπολογισμό 1,5 δισεκατομμύρια ευρώ για τα έτη 2025-2027, έχει σκοπό τη βιομηχανοποίηση και την κλιμάκωση παραγωγής μέσω κοινών προμηθειών και διασυνοριακών βιομηχανικών συμμαχιών. Επίσης, ο μηχανισμός ECF, European Competitiveness Fund, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, στόχος του οποίου είναι να ενισχύσει την τεχνολογική αυτονομία, την παραγωγικότητα και τη βιομηχανική ισχύ της Ευρώπης, διαθέτει 130 δισεκατομμύρια αμιγώς για την άμυνα, τα οποία σε συνδυασμό με το Horizon Europe φτάνουν συνολικά τα 409 δισεκατομμύρια ευρώ για την περίοδο 2028-2034. Ένας από τους 4 πυλώνες του ECF αφορά την ανθεκτικότητα και ασφάλεια για την άμυνα και το διάστημα. Στην Ευρώπη έχουμε την πρωτοβουλία Omnibus για την απλοποίηση των διαδικασιών προμήθειας και την προώθηση κοινών προμηθειών. Προβάλλονται αναθέτουσες αρχές όπως η NSPA στο ΝΑΤΟ και ο ΟΚΑΡ στην Ευρώπη. Ο όρος defense, που μέχρι το 2022 ήταν απαγορευμένο στην Ευρώπη, τώρα έχει βρει χρηματοδότες σε πολλά ευρωπαϊκά αλλά και παγκόσμια funds. Και οι χρηματοδοτήσεις στην Ευρώπη μετριούνται πλέον σε τριψήφια νούμερα δισεκατομμυρίων. Αυτές και άλλες πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο Ατζέντα 2030 δημιουργούν ένα περιβάλλον ευκαιριών για την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Ωστόσο, οι ευκαιρίες αυτές δεν μπορούν να αξιοποιηθούν χωρίς τις απαραίτητες προσαρμογές. Η διεθνής εμπειρία λέει ότι δεν έχει σημασία πόσα χρήματα θα επενδυθούν, αλλά εάν θα οικοδομηθεί η θεσμική αρχιτεκτονική που θα επιτρέψει αυτά να μετατραπούν σε εγχώρια παραγωγή. Οι προσαρμογές που απαιτούνται είναι: πρώτον, συνεκτική εθνική στρατηγική με συντονισμό μεταξύ κράτους και βιομηχανίας και με σαφές προτεραιότητες, αλλιώς υπάρχει κίνδυνος τα ωφέλη να παραμείνουν αποσπασματικά και με μικρό αντίκτυπο. Εδώ θα συμφωνήσω με αυτό που είπε ο πρόεδρος του ΣΕΠΗ, ο κ. Δροζολής, ότι απαιτείται να θεσμοθετηθεί ένας φορέας βιομηχανίας. Το πιστεύουμε κι εμείς. Μέχρι τότε η ΓΔΑΕ θα στηρίζει τη βιομηχανία. Την περίοδο αυτή, μαζί με τη βιομηχανία, μαζί με τις εταιρείες, φτιάχνουμε την Εθνική Αμυντική Βιομηχανική Στρατηγική. Να δούμε τώρα τι προσαρμογές πρέπει να κάνουν οι εταιρείες για να πετύχουμε. Πρώτον, αύξηση της παραγωγικής ικανότητας των ελληνικών αμυντικών βιομηχανιών, με επενδύσεις σε υποδομές, σε ανθρώπινο δυναμικό και σε προηγμένες διαδικασίες παραγωγής.
Αλλιώς, η χώρα κινδυνεύει να παραμείνει απλώς συμμετέχον σε έργα R&D χωρίς δυνατότητα παραγωγής τελικών προϊόντων. Και δεύτερον, πολύ σημαντικό, συνεργασίες. Συνεργασίες μεταξύ ελληνικών εταιριών, όπως κλάστερ, κοινοπραξίες, όπως και συνεργασίες μεταξύ της βιομηχανίας, με τα πανεπιστήμια, τις startups, τεχνολογικά κέντρα και στρατιωτικές σχολές. Επιπλέον συμπράξεις ελληνικών εταιριών με ευρωπαϊκούς και διεθνείς ομίλους. Καμία εταιρεία, όσο ισχυρή κι αν είναι, δεν μπορεί να ανταποκριθεί μόνη της στις σύγχρονες απαιτήσεις. Η Ελλάδα πρέπει να λειτουργεί ως αξιόπιστος εταίρος μέσα σε ένα ευρύτερο οικοσύστημα. Στο σημείο αυτό και σε ό,τι αφορά την ελληνική αμυντική βιομηχανία, θα πρέπει να αναφερθούμε στην ιδιαίτερη σημασίας πρωτοβουλία του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης για ελάχιστη συμμετοχή 25% της ελληνικής βιομηχανίας σε εξοπλιστικά προγράμματα με ξένες εταιρείες και κράτη. Πρόκειται για ώριμη στρατηγική πολιτική που ακολουθούν όλες οι χώρες με αμυντική φιλοδοξία. Το ανέφερε και ο κύριος Υπουργός Εθνικής Αμήνης. Το επιδιώκουμε ως ΓΔΑΕ σε όλες τις συμβάσεις που κάνουμε. Παρόλο που δεν έχει θεσμοθετηθεί, λειτουργεί πολύ ως παράγοντας και σε όλες τις διαπραγματεύσεις έχουμε επιτυχία να πετυχαίνουμε το 25% συμπαραγωγής. Ο στόχος 25% έχει ουσία. Σημαίνει πολλά πράγματα. Σημαίνει ότι σημαντικό μέρος της αξίας παραμένει στην εθνική οικονομία. Σημαίνει ότι δημιουργούνται θέσεις εργασίας υψηλής εξειδίκευσης. Σημαίνει ότι συντελείται μεταφορά τεχνολογιών και τεχνογνωσίας. Σημαίνει ότι αναπτύσσονται δεξιότητες. Σημαίνει ότι δημιουργούνται γραμμές παραγωγής και δυνατότητες υποστήριξης. Σημαίνει ότι η χώρα αποκτά βαθύτερη γνώση των συστημάτων που χρησιμοποιεί. Σημαίνει ότι μειώνεται η εξάρτηση από τρίτους σε περίοδους κρίσης. Σημαίνει ακόμη, κάτι εξίσου σημαντικό, ότι οι διεθνείς συνεργασίες γίνονται πιο ουσιαστικές. Η Ελλάδα επιδιώκει ακριβώς τέτοιου είδους συνεργασίες. Συνεργασίες που περιλαμβάνουν συμπαραγωγή, υποκατασκευαστικό έργο, κοινή έρευνα και ανάπτυξη, πιστοποίηση, υποστήριξη κύκλου ζωής και πρόσβαση σε νέες αγορές. Θέλουμε διεθνείς εταίρους που δεν βλέπουν την Ελλάδα μόνο ως αγορά, αλλά ως αξιόπιστο βιομηχανικό και τεχνολογικό εταίρο, ως κόμβο παραγωγής και υποστήριξης για την ευρύτερη περιοχή. Κρίσιμο σημείο αυτής της προσπάθειας είναι η τεχνολογική μεταφορά. Όταν μια χώρα αποκτά τεχνογνωσία, βελτιώνει την υποστήριξη των μέσων της, μειώνει εξαρτήσεις, δημιουργεί εγχώριες καινοτομίες, ενισχύει την παραγωγικότητά της και αναβαθμίζει το ανθρώπινο δυναμικό της. Γι' αυτό επιδιώκουμε συνεργασίες που δεν μεταφέρουν μόνο προϊόντα αλλά και ικανότητες. Όταν αναφερόμαστε στην μεταφορά τεχνολογίας, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, ΕΛΚΑΚ, το οποίο λειτουργεί για κάτι λιγότερο από 2 χρόνια ως ο κεντρικός κόμβος αμυντικής καινοτομίας της Ελλάδος, συνδέοντας τις ένοπλες δυνάμεις, την αμυντική βιομηχανία, τα πανεπιστήμια και τις νεοφυείς επιχειρήσεις, startups, με στόχο την ανάπτυξη εγχώριων τεχνολογιών και την ενίσχυση της αμυντικής αυτονομίας. Το ΕΛΚΑΚ, προωθώντας τεχνολογίες διτής χρήσης, ενισχύει την εθνική ασφάλεια και την οικονομική ανάπτυξη. Πριν κλείσω, θα ήθελα να εκφράσω ένα μήνυμα αισιοδοξίας για την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Έχοντας κάνει συνεχόμενα βήματα προόδου από το 2020 μέχρι σήμερα, η Ελλάδα διαθέτει μια αμυντική βιομηχανία με υψηλού επίπεδου ανθρώπινο δυναμικό, αξιόλογες τεχνολογικές δυνατότητες, από μεγάλες κρατικές και ιδιωτικές εταιρείες έως δυναμικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, startups. Το οικοσύστημα καλύπτει ένα ευρύ φάσμα σε έργα υψηλής τεχνολογίας, από ναυπηγική έως κυβερνοάμυνα και από ηλεκτρονικά και συστήματα αισθητήρων έως υποστήριξη και συντήρηση οπλικών συστημάτων. Ναυπηγεία, εργοστάσια, κέντρα συντήρησης και ερευνητικά ιδρύματα μπορούν να λειτουργήσουν ως κόμβοι παραγωγής και υποστήριξης για ευρωπαϊκά και νατοϊκά προγράμματα. Ωστόσο, η πραγματική πρόκληση σήμερα δεν είναι η ύπαρξη δυνατοτήτων. Είναι η αξιοποίησή τους με τρόπο συστηματικό και συντονισμένο.
Σήμερα η στρατηγική υπεροχή εξαρτάται από το ποιος προσαρμόζεται γρηγορότερα, από το ποιος καινοτομεί ταχύτερα, από το ποιος μετατρέπει τη γνώση σε επιχειρησιακό αποτέλεσμα πριν τον ανταγωνιστή του. Πέρα όμως από την αναδική πορεία της αμυντικής βιομηχανίας που μας κάνει αισιόδοξους μας κάνει και η συμμετοχή της αμυντικής βιομηχανίας στο 25% όλων των συμβάσεων, αλλά και οι ευρωπαϊκές και ανατολικές πρωτοβουλίες που έρχονται από κοντινό και απότερο μέλλον και θα δημιουργήσουν ευκαιρίες για την ελληνική αμυντική βιομηχανία στα επόμενα χρόνια. Η ενίσχυση της εξωστρέφειας και η κοινή συμμετοχή σε κρίσιμες τεχνολογίες θα δημιουργήσουν μια αμυντική βιομηχανία πιο ισχυρή. Δεν θέλει όμως εφησυχασμό. Θα θυμίσω για τρίτη φορά σήμερα ότι τα χρηματοδοτικά εργαλεία δεν εγγυώνται βιομηχανική αυτονομία. Οι εταιρείες θα πρέπει να επενδύσουν σε προσωπικό και υποδομές ώστε να αυξήσουν την παραγωγική τους ικανότητα. Παράλληλα, χρειάζεται να γίνουν συνεργασίες μεταξύ των εταιρειών για δημιουργία κλάστερς, κοινών γραμμών παραγωγής και κοινών ερευνητικών προγραμμάτων, ώστε να μπορεί να αυξηθεί η κλίμακα παραγωγής και ανταγωνιστικότητα. Κυρίες και κύριοι, η συγκυρία είναι μοναδική. Η Ευρώπη επανεξοπλίζεται. Το ΝΑΤΟ επενδύει στην καινοτομία. Η Ελλάδα ενισχύει το θεσμικό της πλαίσιο. Το ερώτημα δεν είναι αν υπάρχουν ευκαιρίες. Το ερώτημα είναι, είμαστε έτοιμοι να τις αξιοποιήσουμε. Με αύξηση της παραγωγικότητας, με ουσιαστικές συνεργασίες και με στρατηγική αξιοποίηση των ευρωπαϊκών και νατοϊκών εργαλείων, η ελληνική αμυντική βιομηχανία μπορεί να μετατραπεί από συμπληρωματικό παίχτη σε ισχυρό και αξιόπιστο εταίρο. Κάπου εδώ τελειώνει η ομιλία μου. Πριν κλείσω όμως, θα ήθελα να ευχαριστώ τους διοργανωτές του συνεδρίου ΣΕΚΠ και ΡΟΤΑ για την ευκαιρία που μου έδωσαν να μοιραστώ μαζί σας τις απόψεις μου για την ελληνική αμυντική βιομηχανία. Για να διοπιστώσετε όμως την πρόοδο της βιομηχανίας, αλλά και του συνόλου των εταιριών αμυντικού υλικού παγκοσμίως, σας προσκαλώ όλους στην ΤΕΦΕΑ 2027, σε έναν ακριβώς χρόνο από σήμερα, από 18 έως 20 Μαΐου, σε αυτό εδώ το χώρο. Σας περιμένουμε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ.